Γεια σας παιδιά, λοιπόν στο σημερινό βίντεο, που δεν είναι βίντεο, βασικά βίντεο είναι, απλά είναι βίντεο με bloopers. Θα σας δείξουμε τα bloopers από το βίντεο με τα ξινά snacks. Δηλαδή τα έχουμε κόψει, απλά είναι λίγο αστεία και είπαμε να μην το κρατήσουμε μόνο για μας. Αστεία τουλάχιστον είναι για μας αστεία, δεν ξέρω για εσάς, αλλά είπαμε να τα μοιραστούμε. Οπότε θα ξεκινήσουμε με το πρώτο blooper. Λοιπόν, σε αυτό το blooper είναι βασικά διψάω από το πρώτο snack που έφαγα και διψάω ρε παιδί μου και θέλω το νερό μου που ήταν πάνω στον πάγκο και λέω τον κολλητό μου, τον βοηθό μου, ο τέλειος βοηθός, να μου πετάξει το νερό. Το πετάει και πέφτει κάτω. Δεν θα πω κάτι άλλο, θα τα δείτε όλα. Φέρε νερό, πετάει νερό. Πετάει το νερό μου. Πάμε, δεν κάνει, μην είναι σιχάλο. Το νεράκι έτσι. Ωραία. Λοιπόν παιδιά, αφού είδατε τώρα το blooper με το νερό, πάμε να δούμε με το ψαλίδι και το πιο αστείο για μένα. Λοιπόν, δεν μπορώ να ανοίξω τα σακουλάκια, τα μικρά με τις καραμέλες, τις κοινές, δεν μπορώ να τα ανοίξω. Δηλαδή μερικά δεν έκανα με τίποτα, δηλαδή σχεδόν όλα. Και θέλω το ψαλίδι. Και είπα τον κολλητό μου, πάω να βοηθώ μου από ό,τι είπαμε, να μου πετάξει το ψαλίδι και το πετάει. Και θα δείτε τι έγινε, απλά δεν θέλω να κάνω spoiler. Παρακαλώ μου, πέτα ένα ψαλίδι. Πέτα το ψαλίδι. Θα το κάνουμε κάτω. Μέσα, μην το ξαναπετάξεις, παρακαλώ, κόντεψε να πάει στο μάτι. Όχι, σε σπάθη. Να τελειώσω το βίντεο, θα πάει ξύλο, ρε. Λοιπόν, αυτό είναι το blooper με το ψαλίδι. Τώρα θα σας δείξουμε τα bloopers, το blooper τέλος πάντων, με την προσπάθεια αυτού εδώ το βίντεο. Ήταν και λίγο μικρό το βίντεο και είπαμε αφού και αυτό το blooper ήταν αστείο, να το βάλουμε και εδώ πέρα. Για πάμε να το δούμε, για μας τουλάχιστον. Είπαμε να τα κάνουμε bloopers και να σας τα δείξουμε. Οπότε, λοιπόν, Λοιπόν παιδιά, αυτά ήταν όλα τα bloopers. Πείτε μας άμα θέλετε κανένα άλλο blooper, να κάνουμε ένα βίντεο που άμα αυτό το βίντεο έχει αστεία πράγματα, να το βάλουμε μέσα να ξανακάνουμε bloopers. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο με bloopers.